Λοιπόν, εγώ αν δεν φάω cancel σήμερα από το TikTok, δεν θα φάω ποτέ. Εντάξει γλυκιά μου, με έπεισες. Αλλά αλήθεια, έχω φτάσει στα όρια μου. Εγώ αν δεν βγω σήμερα εκτός ορίων σε αυτό το βίντεο, δεν θα βγω ποτέ στο TikTok εκτός ορίων. Έτσι, μπράβο, χρυσή μου, πες τα, μας κλέβουν τη ζωή μας. Σπουδάζουμε για να μας στείλουν στο εξωτερικό. Άντε, πες τα έτσι ακριβώς όπως πρέπει να τα πεις. Χθες, στην αγαπημένη μας ομαδική της σχολής, ομαδική της σχολής, στέλνει κάποιο άτομο ένα μήνυμα. Πω, ξενέρα. Και εγώ που νόμιζα θα μιλήσουμε για κανένα σοβαρό θέμα. Αυτή θέλει να παίξει την αγαπημένη κάρτα του Τζόι. Εγώ φεύγω. Και ενώ στέλνει την αφίσα, γυρνάει και λέει: Hey, αύριο είναι το Pride. Ξέρω ότι υπάρχει πίεση για την εξεταστική. Με την εξεταστική, αλλά ελπίζω όσα μπορείτε να έρθετε. Και μετά λέει: θα έχουμε drag show. Λοιπόν, άκουσα γλυκιά μου, επειδή έχω και μια εταιρεία να διευθύνω και δεν έχω πολύ χρόνο να ασχολούμαι και με μαλακίες. Άκου τώρα προσεκτικά. Αν συμπεριφέρεσαι έτσι και έχεις τέτοιο τόνο στη φωνή σου, θα νομίζουν ότι ηρωνεύεσαι και θα σε περάσουν για ομοφοβική που δεν είσαι εννοείται. Και θα γελάνε όλοι έτσι ακριβώς όπως εγώ. Κάπου σας περιμένουμε όλα. Σας περιμένουμε όλα, όχι όλες ή όλους. Σας περιμένουμε όλα. Όλα τα πράγματα, όλα τα σκυλιά, όλα τα γατιά. Σας περιμένουμε όλα. Όποιος θέλει να προωθήσει. Ποιος προώθησε δεν ξέρω. Βέβαια, θυμίζετε ότι στη σχολή μου τα μισά είναι τζαλεμένα. Συνεχίζω. Α, τα μισά είναι τζαλεμένα, τα άλλα μισά τι είναι. Δεν αντιδράω κάπως. Δεν βγαίνω από την ομαδική της σχολής που περιμένω να με βγάλετε τα όσα θέλετε. Λοιπόν, γλυκιά μου, άσε να δω με το ματάκι μου τι υπάρχει στο κεφαλάκι σου και σε βασανίζει. 8 και 11 πρώτα λεπτά. Καλημερίζουμε τον Υπουργό Υγείας, τον Άδωνο Γεωργιάδη. Καλημέρα, κύριε Υπουργέ. Ο Χριστός και Απόστολος, τι τέρατα είναι αυτά. Όσα θέλετε, ας με βγάλετε. Κανένα θέμα. Δεν σχολιάζω κάτι. Βασικά, αυτή τη στιγμή σχολιάζεις. Δεν ξέρω αν το κατάλαβες. Και σήμερα γυρνάω από τη δουλειά μου και βλέπω πορεία. Έχω ξεχάσει τώρα τι έχω διαβάσει χθες, τι έχουν δει χθες στα μάτια μου. Και σήμερα γυρνάω από τη δουλειά και βλέπω πορεία. Δεν σχολιάζω κάτι, λέω για άλλη μια πορεία. Ρέθιμο είναι. Τόσοι φοιτητές, τόσοι εναρχικοί. Έχεις απόλυτο δίκιο. Μόνο οι εναρχικοί κάνουν πορείες. Ποιος κάνει νομίζεις, οι απλοί οικογενειάρχηδες που πιστεύουν στον Χριστό? Ελλάδα σημαίνει Ορθοδοξία. Όσο εδώ ήταν, φτάνει το αστείο με το βήχα μου. Θα σας κάνω μήνυση. Και βλέπω μετά ότι η πορεία είναι για το Pride. Με γεια τους, με χαρά τους. Θες, κάντο. Παρ' όλα αυτά, για να περάσω εγώ από το δρομάκι, γιατί όλο αυτό έγινε στη μεγάλη πόρτα, εγώ πρέπει να περάσω από τη μεγάλη πόρτα. Όποιος ξέρει από Ρέθιμο, για να έρθω στο σπίτι μου. Περιμένω μέχρι να περάσουν αυτά τα 200, max 300 άτομα που υπήρχαν, για να πάω κι εγώ στο σπιτάκι μου. Εντάξει τότε, αν ήταν 200 με 300 άτομα, δεν θα περίμενες και πολύ. Σωστά. Δεν έπρεπε, άκουσα και ό,τι σύνθημα είχαν να πούνε. Μερικά από τα οποία ήταν: τη σεξουαλικότητα κανένα δεν κοιτώ, ούτε της Παναγιάς που το έκανε με τον Κρίνο. Βρες λίγο το beat, γιατί ήταν ολόκληρο beat, για να ακουστεί καλά ρε παιδί μου, να κάνει ομοιοκαταληξία. Ωραία. Εντάξει μωρέ, την τελευταία φορά που πήγα και εγώ σε πορεία που ήταν για τα Τέμπη, βρέθηκαν κάτι κουκουλοφόροι που πήγαν να κάνουν μπάχαλο εκεί πέρα, αλλά ευτυχώς προλάβανε και τους διώξανε οι διοργανωτές. Τι να κάνουμε, στις πορείες υπάρχουν και άτομα που δεν συμφωνεί όλη η κοινότητα. Από εδώ και πέρα εσύ πας να τσουβαλιάσεις. Κάτι τέτοιο μυρίζομαι. Εσύ μικρέ πακούρα, τι έχεις να πεις γι' αυτό? Ναι, συμφωνώ απόλυτα, έχεις απόλυτο δίκιο. Χαίρομαι που συμφωνείς. Αλλά τώρα πεινάω, φύγε! Πας εσύ τώρα. 300 άτομα τα οποία μόνοι σας περιθωριοποιείτε τον εαυτό σας, γιατί δεν πιστεύω κανένας να σας έχει περιθωριοποιήσει από καμία σχολή, από καμία μάζοξη, από καμία εκδήλωση. Δεν πιστεύω να σας έχει περιθωριοποιήσει κανείς. Πλέον έχετε ενσωματωθεί μια χαρά στην κοινωνία. Δεν
σας κάνει τίποτα κανείς. Δεν θα γυρίσει κανένας πλέον να σας κοιτάξει σαν να βλέπει κάτι διαφορετικό, γιατί έχει γίνει κάτι τόσο συνηθισμένο. Φτούσου και διάβασα το κόμικ μου τώρα. Άκου μικρή μου Χιουγκί, ενώ μικρή μου, αν είναι έτσι όπως τα λες, τότε δεν θα είχαμε καθόλου πρόβλημα να βρούμε δουλειά. Κάποιοι θα μας λέγανε πούστη υποτιμητικά και όλα αυτά τα ωραία που λένε οι άλλοι γύρω μας. Εντάξει, ξέρεις, κακοί άνθρωποι και καλοί άνθρωποι υπάρχουν από όλες τις πλευρές. Το θέμα της υπόθεσης είναι να μην τσουβαλιάζουμε όπως τσουβαλιάζεις εσύ. Καλή συνέχεια. Πάω να διαβάσω το κόμικ μου. Και για να προασπίσετε τα δικαιώματά σας, πάτε και θίγετε τη θρησκεία κάποιου, όπως και να λέγεται αυτή. Η δικιά μου είναι η Παναγία και ο Χριστός. Η δικιά σου μπορεί να είναι ο Αλλάχ. Θα κάτσεις να θίξεις τη θρησκεία κάποιου μόνο και μόνο για να προασπίσεις τα δικαιώματά σου που τα έχεις ήδη. Απλά είσαι τόσο γκάου στον εγκέφαλο που διαφοροποιείς μόνος σου τον εαυτό σου. Ωραία, τώρα πρέπει και εγώ να μπω στην παρέα λοιπόν να ακούστε. Κοίτα. Δεν πρέπει να τσουβαλιάζουμε κανέναν, γιατί άμα είναι έτσι μπορώ να ενεργοποιήσω κι εγώ την απαντοδύναμη κάρτα μου και να σου πω ότι όλοι οι ιερείς, όλοι οι χριστιανοί είναι έτσι. Ο Μητροπολίτης Πτολεμαΐδος τέθηκε σε επαόριστον αργαία από το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας γιατί έδειξε τα γεννητικά του όργανα σε περαστικούς. Κάτω τα χέρια απ' την Ορθοδοξία! Κάτω τα χέρια απ' την Ορθοδοξία! Προφανώς και δεν είναι έτσι, γιατί δεν θέλω να τσουβαλιάσω. Προφανώς κάποιοι προσβάλλουν την πίστη κάποιου ανθρώπου, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι το κάνουν όλοι εκεί. Άρα, γιατί κοιτάς το δέντρο και όχι το δάσος? Θα σου πω και κάτι που είπε και ο Χριστός. Γιατί κοιτάς να βγάλεις το ξυλαράκι από το μάτι του αδερφού σου και δεν βγάζεις το δοκάρι από το δικό σου το μάτι? Κατατάσσεις μόνος σου τον εαυτό σου σε μία κατηγορία ανθρώπων, μειονότητα και αποστασιοποιημένη. Μόνος σου, μόνος σου. Στη συνέχεια, τα άτομα που υποτίθεται έχουν σκοτώσει πολλά άτομα LGBTQ+ κοινότητας, όπως τα λέτε εσείς. Και είστε κατά της βίας. Ειδικά στους ανθρώπους που βρίσκονται στην ίδια κατηγορία με εσάς. Γιατί μόνοι σας έχετε βάλει σε μία κατηγορία τους εαυτούς σας. Και ενώ είστε κατά της βίας όλα αυτά τα χρόνια και έχετε φάει bullying, έχετε φάει βία, ξυλοδαρμούς, πώς το λένε, έχουμε σκοτώσει και εμείς οι άλλοι, οι όλες και οι όλοι, οι όσοι και οι όσες, έχουμε σκοτώσει εσάς τα όσα, επειδή δεν πηγαίναμε την LGBTQ, και ξαφνικά γυρνάτε και λέτε συνδυματάκι, κλωτσιές με το δεκάποντο να βάλετε μυαλό. Τι λέει ρε παιδί μου! Πάνε να ενταχθείς στην κοινωνία ενώ εσύ ο ίδιος μόνος σου αποκλείεσαι, μόνος σου αποστασιοποιείσαι από το κοινωνικό σύνολο. Αρκετά! Όσο εδώ ήταν με αυτή την παράνοια. Κλείνω αυτό το επεισόδιο. Ήρθε όλο το cast εδώ πέρα και πάλι άκρη δεν βγάλαμε. Τελείωσε η σχόλιο παροδία. Τι περιμένετε? Να ακούσουμε όλη την παράνοια? Δεν αντέχω κι εγώ άλλο πλέον. Κάντε εγγραφή, like, ίσως υπάρχει και part 2. Όχι, γιατί μου το κάνεις αυτό, γιατί? Πες μου τι σου έκανα? Θα έχει κι άλλη ταινία.